Παιδιά, αν από τα 40 δεν παίρνουμε τις θαυματουργές βιταμίνες και το μυαλό μας είναι πώς θα πάρουμε το φάρμακο να κουκουλώσει το σύμπτωμα, από τα 40 οι άνθρωποι παίρνουν φάρμακα για την πίεση, για την κατάθλιψη, για να χέσουνε, για να μην έχουν παλινδρομήσεις. Άρα λοιπόν έχουν μπει στην διαδικασία να καλύπτουν τα συμπτώματα, να μην θεραπεύουν τις αιτίες. Εδώ έχουμε φτιάξει μια εκπομπή και προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε τις αιτίες. Το πρώτο πράγμα, παιδιά, είναι να χαλαρώσει το νευρικό σύστημα. Σήμερα είναι μια εποχή που γυρνάμε όλοι με ένα Νεσκαφέ και ένα κινητό τηλέφωνο. Είναι έτσι, δεν είναι έτσι? Βλέπω εγώ στο δρόμο και περνάνε το φανάρι με Νεσκαφέ και κινητό. Αυτή λοιπόν η υπερένταση πώς θα χαλαρώσει? Ρωτάω. Με Λεξοτανίλ, με Ταβόρ, ρωτάω τον Ευρωπαίο Έλληνα. Αγάπη μου, η Dr. Φόρμουλα, η καλύτερη εταιρεία πάνω στις φόρμουλες, σου έχει φτιάξει το Magnesium Φόρμουλα, που είναι χυλικό μαγνήσιο. Γιατί δεν το παίρνεις στις 9 η ώρα? Εγώ, κυρίες και κύριοι, το βράδυ μπαίνω στο υπνοδωμάτιό μου με τη γυναίκα μου και την κυρία Κοτσιόνη. Το Sky. Και κοιμάμαι μαζί. Ναι, πώς? Παίρνω το μαγνήσιο και βλέπω εγώ την Κοτσιόνη να λέει δελτίο ειδήσεων και κοιμάμαι. Πλακώνω και το σεντάρ και ξυπνάω 6,5 ώρα το πρωί. Έχω κοιμηθεί τουλάχιστον 7,5 ώρες. 7,5 ώρες συνεχόμενες. Έτσι λοιπόν μπορεί και ανανεώνεται ο οργανισμός. Ο οργανισμός, κυρίες και κύριοι, δεν ανανεώνεται με την κορτιζόνη. Δυστυχώς. Έτσι. Όποιος λοιπόν Ευρωπαίος δεν παίρνει το χυλικό μαγνήσιο, την πάτησε. Είσαι πάνω από τα 50, τι σου λείπει? Βιάγκρα, λέει ο άλλος. Βρε κόπανε, σεντάρ. Μετά τα 50 θέλει σεντάρ. Πάει αυτό. Ξυπνάς το πρωί. Τι θα φας το πρωί? Κορνφλέξ μεγάλα. Πάρτα, να μην στα χρωστάω. Το λέει και η διαιτολόγος Σοφία. Το πρωί πρέπει να φας ξηρούς καρπούς και φρούτα. Το πρωί λοιπόν εγώ έφαγα μία σακούλα φιστίκια, γιατί στην Ανάβησο έχουν πολλά φιστίκια. Έφαγα λοιπόν μια σακούλα φρέσκα φιστίκια, έτσι, με ένα βάζο ελιές, αμύγδαλα, και πήρα την ισχυρή φόρμουλα B. Όποιος το πρωί δεν παίρνει την ισχυρή φόρμουλα B, δεν πρόκειται να δουλέψει όλος αυτός ο μεταβολισμός. Πρώτα, ελιές, αμύγδαλα και φιστίκια πηγαίνουν στο κέντρο του μεταβολισμού. Πώς λέγεται, Ευρωπαίε μου, πώς λέγεται? Μπράβο. Κύκλος του κυτρικού οξέως. Εδώ παράγεται η ενέργεια. Και αρχίζουν λοιπόν ελιές, αμύγδαλα, φιστίκια, παρουσία της βιταμίνης B, και σου ανεβάζουν την ενέργεια. Τι κατάθλιψη και τι είναι? Τι θέλεις? Τα λεφτά. Γιατί είναι τα λεφτά? Τα λεφτά είναι για αυτούς οι οποίοι έχουν όνειρα να φτιάξουν κάτι σπουδαίο. Εσύ λοιπόν τι να τα κάνεις τα λεφτά? Εγώ έχω λεφτά. Βιταμίνη B, ενέργεια θέλω. Πάει αυτό. Εντάξει. Τώρα, ποιος μου φτιάχνει τον εγκέφαλο? Αφού ο εγκέφαλος είναι από βούτυρο κερκύρας, ιχθυέλαια και ελαιόλαδο καλαμών. Φάγατε τέτοια? Καλά να πάθετε. Πλάκωσα λοιπόν εγώ και ένα ιχθυέλαιο, έφαγα και τις ελιές και έτσι φτιάχνω εγκέφαλο και δεν έχω μελαγχολία. Ο εγκέφαλος μου φτιάχνει κάποιες ουσίες που λέγονται ντοπαμίνη. Γιατί λέμε ντοπάρετε? Διότι φτιάχνει ντοπαμίνη. Αυτή λοιπόν η ντοπαμίνη φτιάχνεται με ιχθυέλαια. Έτσι λοιπόν είμαι σε φόρμα. Από το Λαύριο ήρθαμε. Με βροχές, με αστραπές, με κακοκαιρίες, με οδηγούς τρόμπες. Τι να τους κάνεις?
Και έρχομαι λοιπόν εδώ με μεγάλη ενέργεια. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Από εδώ λοιπόν είναι οι βιταμίνες και από εδώ οι φόρμουλες. Εγώ λοιπόν είμαι σκατόγερος. Ναι, είμαι μεγάλος. Ναι, άμα πειράξω καμία οδηγό γκομενάρα, μου λέει άντε ρε σκατόγερε. Και με ενοχλεί λιγάκι, παρόλο που παίρνω βιταμίνες. Πρώτα τα μαλλιά μου. Τα μαλλιά μου έχουν φτιάξει με τον τερμολίν. Έχω ξεσκίσει τον τερμολίν. Πώς μπορεί λοιπόν να θραυστεί ο βολβός της τρίχας? Θέλει ειδικές πρωτεΐνες, ειδικές βιταμίνες. Τερμολίν. Αλλά βοηθάει και η B και η βιταμίνη C. Η B και η βιταμίνη C βοηθάει όλα τα όργανα. Η τρίχα είναι ένα όργανο ζωντανό. Για να καταλάβεις εσύ ο άλλος αν έχει καλή υγεία, είναι να μεγαλώνουν τα νύχια του και να έχει και καλή τρίχα. Ο πατέρας μου του είχαν πέσει. Άρα λοιπόν έχω κληρονομική αλοπαικία, αλλά λόγω του ντερμολίν τα κρατάω. Πάει αυτό. Τι άλλο θέλει ο κολόγερο, ναι, ο μεγάλος, τι άλλο θέλει, να μην πονάει. Κυρίες και κύριοι, εχθές πήγα σε έναν καταπληκτικό φυσιοθεραπευτή που είναι στο αθλητικό κέντρο στο Μαρούς. Καρβουνίδης λέγεται. Μου είπε να λέω να μην πω το όνομά του, γιατί ανακατεύεται με την Εθνική Ελλάδος. Έτσι. Και μου έκανε ένα πελματογράφημα. Ανέβηκα πάνω σε ένα μηχάνημα και είδα από πού μπατάρει ο οργανισμός μου. Όταν λοιπόν δεν είναι το κέντρο βάρους, αν το κέντρο βάρους δεν είναι στα ίσια και πηγαίνει είτε από εδώ είτε από εκεί, τότε λοιπόν πατάει ανώμαλα στα πέλματα, έχουν πρόβλημα οι υποδοκνημικές μεταφέρουν τη βλάβη στα γόνατα, τα γόνατα μεταφέρουν τη βλάβη στα ισία και τα ισία μεταφέρουν τη βλάβη στην μέση. Άρα, για να έχουμε ένα κέντρο βάρους στα ίσια, πρέπει οπωσδήποτε πρώτα να μην πονάμε. Διότι όταν πονάς, ο οργανισμός κάνει αντίθετες κινήσεις για να μην πονάς. Όταν πονάς εδώ, κάνεις έτσι. Αυτό λοιπόν δημιουργεί μία λειτουργική αναπηρία. Όλος ο κόσμος, το 90% είναι κουτσός. Όχι μόνο στο μυαλό, είναι κουτσός. Το 90% του πληθυσμού είναι κουτσί. Όχι βέβαια σε μεγάλη διαφορά, μισό πόντο ο ένας από τον άλλον είναι κουτσός. Είναι και ένας πόντος και χιλιοστά, αλλά όλοι είμαστε κουτσί. Όταν λοιπόν είσαι κουτσός μικρό παιδί, επειδή τρέχεις, δεν φαίνεται αυτό, έχεις μία ανατομική κουτσαμάρα, αλλά καθώς περνάει η ηλικία, αυτή η ανατομική κουτσαμάρα που είναι μισός πόντος, γίνεται και λειτουργική κουτσαμάρα. Τι γίνεται? Εγώ λοιπόν είμαι ένας κουτσός με ένα πόντο. Το ένα πόδι μου από το άλλο, είναι, το δεξί μου πόδι είναι ένας πόντος κοντύτερο. Το δεξί μου πάντα. Πώς να σου πω ρε παιδί, είναι σαν το ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Δημοκρατία. Έτσι. Τώρα είναι λίγο κουτσί η Νέα Δημοκρατία. Ένας πόντος, πολύ ένας πόντος. Ωραία. Καθώς λοιπόν το δεξί μου πόδι είναι πιο κοντό, μεταφέρεται το βάρος πάνω στο κοντό πόδι. Μεταφέρεται το βάρος και αυτό φαίνεται στο μηχάνημα. Εδώ λοιπόν έχω μετατόπιση βάρους κατά 61% και το άλλο είναι 38%. Το ένα είναι 62% και το άλλο είναι 38%. Δηλαδή η αριστερή πλευρά έχει λιγότερο φορτίο και περισσότερο η δεξιά πλευρά. Άρα λοιπόν, καθώς λοιπόν έχω περισσότερο βάρος στη δεξιά πλευρά, τι γίνεται? Έρχεται λοιπόν το ιερόνοστουν και πέφτει πάνω
στο λαγόνιο και δημιουργεί ένα μπλοκάρισμα. Η άρθρωσή μου είναι μπλοκαρισμένη. Η άρθρωσή μου είναι μπλοκαρισμένη και δημιουργείται φλεγμονή. Αυτή τη φλεγμονή, κυρίες και κύριοι, την τσακίζει το MSM 2 πρωί 2 βράδυ, η βιοκουρκουμίν 2 πρωί 2 βράδυ και δεν παίρνω εγώ ούτε βολταρέν, ούτε μεζουλίτ, ούτε τέτοια. Γιατί? Διότι χρονίως έχω προβλήματα. Αν ξεκινήσω εγώ να παίρνω βολταρέν και μεζουλίτ, πάνε τα στομάχια, πάνε τα έντερα και δημιουργούνται προϋποθέσεις για καρδιακή ανεπάρκεια και εγκεφαλικά. Καλά να πάθετε, παίρνετε συνέχεια, έτσι. Άρα λοιπόν προσφέρω εγώ στον κόσμο με το να του συστήσω το MSM που έρχεται από την Αμερική, της Life Extension. Αυτή η καλύτερη εταιρεία του κόσμου, η Life Extension, φτιάχνει το MSM και παίρνεις 2 πρωί 2 βράδυ. Άμα σε βοηθάει μόνο αυτό, σταματάς. Αν δεν σε βοηθάει πολύ, προχωράς στη βιοκουρκουμίνη. Δεν πας στην κορτιζόνη. Η βιοκουρκουμίνη είναι η κορτιζόνη της Ασίας. Όλη η Ασία βιοκουρκουμίνη παίρνει. Δεν παίρνει κορτιζόνη. Η Ευρώπη παίρνει κορτιζόνη και η Αμερική. Λοιπόν, Life Extension. Πλακώνεις τα MSM και το βιοκουρκουμίν και σου περνάει ο πόνος. Τι γίνεται? Καθώς είναι μπαταρισμένη όμως η σπονδυλική στήλη, δεν πιέζονται και τα νεύρα, αφού είναι μπαταρισμένα. Άρα λοιπόν πιέζονται οι ρίζες των νεύρων. Δεν θα πάρεις μπενφοθιαμίνη και μπε. 2 μπενφοθιαμίνες το πρωί, 2 το βράδυ, 2 μπε το πρωί, 2 το βράδυ. Άρα λοιπόν σου τσακίζω και τις φλεγμονές, σου βοηθάω και τις ριζίτιδες, τι άλλο θέλεις. Πρόσεξε, πρόσεξε. Για να διορθώσεις όμως το μπατάρισμα πρέπει να κάνεις ασκήσεις. Ασκήσεις. Τι γίνεται? Όταν λοιπόν αυτή τη στιγμή μπατάρεις από εδώ, πρώτα βάζεις ένα πέλμα. Ένα πέλμα. Αν δείτε το δεξιό πέλμα και το δεξί πέλμα είναι πιο φαρδί. Πιο φαρδί. Έχει επιφάνεια 100, έχει μεγάλη επιφάνεια, έχει πολύ μεγάλη επιφάνεια, ενώ το άλλο έχει μικρή επιφάνεια, 112 και αυτό είναι 141. Έχει μεγάλη επιφάνεια, έχει μεγάλη επιφάνεια. Αυτό έχει λεπτή επιφάνεια. Γιατί έχει μετατοπιστεί το βάρος, έχει μετατοπιστεί το βάρος, έχει μετατοπιστεί το βάρος. Του βάζεις ένα πάτο, σηκώνεται το σώμα και εν συνεχεία πας και κάνεις ασκήσεις. Το Μανώλη που τον φέρνω κάθε Δευτέρα, γι' αυτόν τον φέρνω. Πάρτε το Μανώλη, μόνο η Αγγελοπούλου έχει μόνιμο γυμναστή και μόνιμο διαιτολόγο. Σας φέρνω λοιπόν εγώ το Μανώλη, να τον πάρετε μία φορά, να σας δείξει ποιες ασκήσεις θα κάνετε, πηγαίνετε να κάνετε... Παιδιά, πρέπει να πηγαίνετε στους γιατρούς και μάλιστα στους καλούς γιατρούς να σας κάνουν διάγνωση, να σας δίδουν τα απαραίτητα φάρμακα που βοηθάνε τα συμπτώματα και να προσέχετε εσείς να πίνετε λίγο φάρμακο. Όταν πίνεις πολύ φάρμακο δεν θα σε επιδείξει το φάρμακο. Γιατί έχει μέσα ένα σεντόνι παρενέργειες. Έτσι, το λίγο φάρμακο λογικά δεν θα σε βλάψει. Το λίγο. Όταν παίρνεις πολύ για την πίεση, παίρνεις πολύ για το ένα για το άλλο, θα σε βλάψει. Συνήθως οι άνθρωποι μετά την ηλικία των 70 χρονών παίρνουν μια σακούλα φάρμακα, χημικά. Καλά να πάθετε, εγώ φταίω. 72 χρονών έχει πλακώσει την κορτιζόνη. Την ξεσκίσανε στην κορτιζόνη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο σου δίνανε κορτιζόνη. Η κορτιζόνη λοιπόν καταστρέφει όλα τα όργανα. Όλα τα όργανα. Και κυρίως έχει κάνει έθραυστα τα αγκία και σπάνε. Αγαπητή κυρία των 72 χρονών, βάλε μυαλό. Θα τσακίσεις τη βιταμίνη C πρωί, μεσημέρι, βράδυ, η οποία φτιάχνει καινούρια αγκία. Μόνο η φυτική βιταμίνη C φτιάχνει καινούρια αγκία. Το έπιασες, ξέσκισέ την. Τώρα, τι γίνεται όμως? Χρειαζόμαστε όμως και μία καλή ροή στο αίμα. Αυτό το κάνει το μαγνήσιο, 3 φορές την ημέρα μαγνήσιο και ωμέγα-3, διότι τα ωμέγα-3 ρευστοποιούν το αίμα. Και έτσι λοιπόν θα πας καλά. Όσο θα έρχεται περισσότερο αίμα, τόσο περισσότερο θα αναπλάθονται τα αγκία σου.
Πώς να σου το πω. Έτσι, τζουτζούκα μου πάει αυτό. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, από εδώ έχω όλον τον μεταβολισμό που γίνεται μέσα στον οργανισμό. Όταν δεν ενισχύεται τον μεταβολισμό με την ισχυρή φόρμουλα B, θα μπλοκαριστούν τα αμινοξέα. Τα αμινοξέα λοιπόν μετατρέπονται σε άλλα αμινοξέα. Από τις τροφές παίρνουμε 10 αμινοξέα και θέλει 100 οργανισμός. 10 παίρνουμε. Από το κατσίκι, το τυρί, όλα τα αμινοξέα τα παίρνουμε από το φαγητό μας. Είναι όμως 10. Ο οργανισμός θέλει αμινοξέα και για τα μαλλιά και για το δέρμα και για τα κόκαλα και τέτοια. Ποιος τα φτιάχνει, ποιος τα φτιάχνει. Ο κύκλος του κυτρικού οξέως. Αν δεν λειτουργεί καλά με την B, τότε λοιπόν η μεθιονίνη, που είναι ένα αμινοξύ, δεν μετατρέπεται σε ομοκυστεΐνη και παρουσία της βιταμίνης B, η ομοκυστεΐνη, ξαναγίνεται μεθιονίνη. Ανακύκλωση κάνει ο οργανισμός. Ανακύκλωση κάνει ο οργανισμός. Τη μεθιονίνη την κάνει η ομοκυστεΐνη και η ομοκυστεΐνη με την B ξαναγίνεται μεθιονίνη. Γιατί, κυρία μου, δεν πίνεις B? Χρόνια φωνάζω για την B. Καλά να πάθεις. Τώρα, η ομοκυστεΐνη είναι υπερβολικά τοξική ουσία και πρώτα καταστρέφει την καρδιά. Η μεγαλύτερη μαχαιριά της καρδιάς γίνεται με την ομοκυστεΐνη και όχι με τη χολυστερίνη. Αγαπητή Κική των 67 χρονών, ξέσκησε τη βιταμίνη B πρωί, μεσημέρι, βράδυ, αλλά θέλεις οπωσδήποτε και το ΣΑΜ. Τι είναι το ΣΑΜ? Το ΣΑΜ λοιπόν είναι μεθύλια. Τι γίνεται? Η ομοκυστεΐνη για να ξαναμετατραπεί σε μεθιονίνη θέλει μεθύλια, τα οποία υπάρχουν στο ΣΑΜ. S, αδενοσύν, M σημαίνει μεθύλια. Παίρνεις τα μεθύλια πρωί, μεσημέρι, βράδυ, παίρνεις και την ισχυρή φόρμουλα B και η ομοκυστεΐνη σου από 10 γίνεται 7, από 15 γίνεται 10, από 10 γίνεται 6. Με εγγύηση ο θεράπων ιατρός του μεταβολισμού, Ανδρέας Φικιώρης. Παιδιά, δύο είναι οι γιατροί. Οι γιατροί των συμπτωμάτων που είναι όλοι οι άλλοι και ο μοναδικός γιατρός που φτιάχνει το μεταβολισμό, Ανδρέας Φικιώρης, μαζί με το Στούμπο. Χέρι-χέρι πάμε. Φικιώρης και Στούμπο είναι. Εγώ τώρα είμαι ένας κολόγερος συνταξιούχος. Εγώ το μόνο πράγμα που θέλω, παιδιά, είναι να χαίρουμε τη γυναίκα μου, το παιδί μου, την νύφη μου. Έχω μία νύφη, είναι απόγονος στο Βίγκινγκς. Ναι, από τη Σουηδία, ναι. Και εγώ είμαι απόγονος από τη Σπάρτη. Ναι, Λακεδαίμον. Ο γιος μου το τι παιδιά θα φτιάξει θα είναι κράμα Βίγκινγκς και Σπαρτιάτες. Γαμώ τα παιδιά, τα εγγόνια θα φτιάξω. Λοιπόν, άρα εκτός από την κληρονομικότητα είναι και το τι θα ταϊστείς. Μωρή χοντρέλο, εγώ, μάλλον οι πρόγονοί μου, τρώγανε μέλανα ζωμό και ξυπνάς το πρωί και πλακώνεις τόστ, 11 η ώρα τυρόπιτα, το μεσημέρι πλακώνεις ό,τι ζυμαρικό είναι και το βράδυ, κατά το απόγευμα πλακώνεις δύο-τρεις έτσι παστούλες, και το βράδυ πάλι και αυτό, πατάτες, τηγανιτές. Πάρτε τηλέφωνο τη Σοφία. Η Σοφία λοιπόν είναι μια σύγχρονη διαιτολόγος, η οποία σας δίνει τσουβάλια φαγητό. Αλλά τι σου δίνει? Ένα τσουβάλι αμύγδαλα, ένα τσουβάλι φιστίκια, φρέσκα, εντάξει, 5 μανάβικα και σου δίνει την Dr. Formulas. Διότι η Dr. Formulas τι κάνει? Διευκολύνει την πέψη. Πριν να φας, παίρνεις τη φόρμουλα που διασπάει τις τροφές. Νιώθεις εύκολα κορεσμό. Μόλις ρίξεις το μανάβικο και τους 5 τόνους με τους ξηρούς καρπούς, παίρνεις τη φόρμουλα που βάζει μέσα στα κύτταρα τα φρούτα, τους ξηρούς καρπούς και δεν πεινάς, μωρή χοντρέλο. Δεν πεινάς. Αλλά πώς πεινάς? Πεινάς γιατί είσαι μέσα σε ένα γάμο και έχεις αγαμία. Όταν λοιπόν μια γυναίκα όλη την μέρα είναι κλεισμένη ψυχολογικά, ανοίγει το ψυγείο. Αυτό, κυρία μου, σιγά σιγά. Θέλεις με τις βρισιές,
Θέλεις με τη Σοφία. Η Σοφία είναι διαιτολόγο-ψυχολόγος, έτσι, και θα την παίρνεις τηλέφωνο, θα της τα σκάσει βέβαια, θα την παίρνεις τηλέφωνο και θα σου λέει «Μωρή χοντρέλο, κάνε λίγο γυμναστική, βγες λίγο έξω, πάρε μια φύλλα, μην το ρίχνεις στα κουλουράκια». Πώς να σου πω κάτι, όλοι οι άνθρωποι ψυχοπροβλήματα έχουν. Και, τώρα, τι πρόβλημα έχει η Κωνσταντοπούλου δεν ξέρω, πάντως ότι μου λείπει. Νομίζω η κυρία Κωνσταντοπούλου δεν θέλει ψυχολόγο, κατευθείαν ψυχίατρο να της δώσει λίθιο. Τι να πω ρε γάμο, σχιζοφρένεια είναι, δεν ξέρω. Δεν είμαι ψυχίατρο να ξέρω. Πάντως εμένα δεν μου φαίνεται για σωστή. Είναι πολύ καλή διαιτολόγος λέω, πώς το λένε, δικηγόρος, αλλά κουβαλάει. Λοιπόν, εγώ λοιπόν με τις βιταμίνες φτιάχνω το μεταβολισμό και τα όργανα, μπορεί το όργανο να είναι ουροπιογεννητικό. Το φτιάχνω με το νεφρολίν. Τι γίνεται. Έχουμε πολλές φλεγμονές, ουρικό όξι. Πίνουμε κοκακόλα που έχει μέσα φρουκτόζη, ανεβαίνει το ουρικό όξι. Ποιος τσακίζει το ουρικό οξύ, νεφρολίν. Το ουρικό οξύ κάνει με το ασβέστιο πέτρες ουρικού ασβεστίου, σπάει και τις πέτρες, σπάει και αυτό. Έτσι. Άρα λοιπόν κάθε όργανο έχει τη φόρμουλά του. Τώρα για τη στήση είναι μόνο το Viagra και το Cialis. Μόνο. Δεν έχει βρεθεί φόρμουλα. Μη σας κορυδεύουν. Θα την προέβαλα εγώ. Έτσι. Σας δείχνω λοιπόν φόρμουλες που βοηθάνε την οστεοπόρωση. Πάνε λοιπόν όλοι, 49 χρονών και έχει οστεοπόρωση. Άμα πας σε 100 ορθοπαιδικούς και οι 101 θα σου δώσουνε Fosamax. Γιατί ρε συνάδελφε, αφού είναι το Bon Restore. Θα ξεσχίσεις μωρό μου το Bon Restore 2 πρωί 2 βράδυ και σε 3 με 4 μήνες τέρμα η οστεοπόρωση. Και να κάνεις και λίγη γυμναστική. Πάει αυτό. Πάω σε προβλήματα νευρολογικά. Τι είναι ρε ο εγκέφαλος, ρωτάω τι είναι ο εγκέφαλος, βούτυρο. Άρα λοιπόν το βούτυρο οξυδώνεται. Όταν κυρία μου δεν μπαίνεις αντιοξυδωτικά, καλά να πάθεις. Καταστρέφεις τον εγκέφαλό σου και μετά αρχίζεις και τρέμεις. Ποιο είναι το καλύτερο αντιοξυδωτικό για τον εγκέφαλο, αγαπητή κυρία των 60 χρονών, ποια είναι, μπράβο. Το Q10 με λεμόνι. Θα πας κυρία μου στο φαρμακείο και δεν θα σου δώσουν άλλο, θα αντιπείς, μου είπε ο τρελοφικιόρης να μου δώσεις της Life Extension το Q10 με λεμόνι. Διότι ο φαρμακοποιός, ο καημένος, μπορεί να μην έχει αποθέματα, από την Αμερική έρχονται. Θα πεις μόνο Q10 με λεμόνι και θα παίρνεις 2 πρωί, 2 μεσημέρι, 2 βράδυ και θα σταματήσει το τρέμουλο. Καπάκι ξέχασα να σου πω ότι θα παίρνεις και την ισχυρή φόρμουλα B 3 την ημέρα και τα ωμέγα 3 την ημέρα. Η B, επειδή περιέχει την B3, θα σου κάνει μια αγκιοδιαστολή. Μη φοβηθείς και πας στο νοσοκομείο και σου τραβήξουν καμιά κορτιζόνη. Είναι αγκιοδιαστολή. Η κοκκινίλα είναι αγκιοδιαστολή. Και θα με πάρεις να με ευχαριστήσεις. Θέλω, παιδιά, να με παίρνετε για να μου σηκώνετε το ηθικό. Διότι ξυπνάω από τις 6.30 ώρα εδώ, για να μπορέσω λοιπόν να τραβήξω αυτό το μεγάλο έργο, να κάνω τον κόσμο υγιή. Ο κόσμος νομίζει ότι θα γίνει υγιής με την κορτιζόνη, με τα αντιπερτασικά και με όλα τα υπόλοιπα. Γελάστηκε. Αυτά έχουν βγει για να βοηθάνε τα συμπτώματα. Οι γιατροί έχουν βγει για να κάνουν διάγνωση. Τη θεραπεία την κάνει ο Θεός. Όταν σε εγκαταλείψει ο Θεός, ξέχασέ το. Το αντιβιωτικό θεραπεύει τον κόσμο. Τι λες μωρέ, τι λες. Το ανοσοποιητικό. Ποιος το έκανε το ανοσοποιητικό? Ο Θεός. Προσέξτε. Είπες του τρελού να χέσει και έκατσε και ξεκολλιάστηκε. Ένα παιδάκι 15 χρονών πηγαίνει στο γυμναστήριο και κάνει υπερβολική γυμναστική.
υπερβολική γυμναστική. 15 χρονών. 15 χρονών και κάνει υπερβολική γυμναστική. Νάτος, ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης, ακούστε, εγώ είμαι κατά των πρωταθλητισμών. Είναι μία βλακεία. Ο άνθρωπος πρέπει να κινείται, να γυμνάζεται, αλλά όταν καταπονείς πάρα πολύ τις αρθρώσεις σου, την καρδιά σου, την αγκία σου, είσαι βλάκας. Οι πιο καλύτεροι πρωταθλητές είναι αυτοί οι βλάκες. Διότι δεν μπορεί να είσαι 8 ώρες στο γυμναστήριο και να κάνεις έτσι. Μόνο οι βλάκες το κάνουν. Τέλος πάντων, σου δίνουν και ένα μετάλλιο. Λοιπόν, ξαναπάω στο Μιχάλη, ο οποίος κάνει υπερβολική γυμναστική και έχει προβλήματα στα γόνατα. Μιχάλη, θα σε βοηθήσω 100% εάν παίρνεις το Αρθριντόλ 2 πρωί 2 βράδυ, εάν παίρνεις το Βρωμεάκ 2 πρωί 2 βράδυ. Πρόσεξε. Δεν είσαι όμως κολόγερος, αυτό έχει δημιουργηθεί διότι κάνεις κάτι υπερβολικό. Θα πας στον κύριο Καρβουνίδη, που είναι στο Ολυμπιακό στάδιο, που ασχολείται με όλους τους αθλητάς, Καρβουνίδης λέγεται, για να κουβεντιάσει μαζί του τι βλακίες κάνεις. Διότι θα σου πει, αγόρι μου, αυτό δεν το κάνεις σωστό. Διότι δεν μπορείς λοιπόν να καταπονείς εσύ μία άρθρωση την οποία δεν την αντέχουν τα δικά σου γόνατα, μπορεί το αλλουνού να τα αντέχουνε. Αυτά θα σου το πει ο ειδικός, ο Καρβουνίδης. Εγώ σαν Φικιώρης σε βοηθάω με το Αρθριντόλ και το Βρωμεάκ. Αλλά βοηθάω και τους κολόγερους. Εσύ δεν είσαι κολόγερος, εσύ κάνεις βλακίες. Πήγαινε στον Καρβουλίδη να σου βρει τι βλακίες κάνεις. Εγώ είμαι σωστός απέναντί σου. Πάει και αυτό. Τώρα, έχω προβλήματα που δημιουργούνται μετά την αμινόπαυση. Μετά την αμινόπαυση δεν σε υποστηρίζουν οι ορμόνες και τότε λοιπόν οι ορμόνες ηρεμούνε τη γυναίκα, την ηρεμούνε. Τώρα λοιπόν έχει πολλά νεύρα. Αγαπητή κυρία των 50 χρονών, θα σε σώσω. Θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ το μαγνήσιο της Dr. Φόρμουλας. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Εφόρου ζωής. Τι σου φταίει ο άντρας σου να τον βρίζεις? Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πρόσεξε. Το πρωί θα παίρνεις και ένα αντιστρες που είναι της Life Extension. Το μεσημέρι θα παίρνεις μία γάμα το κοφερόλι για να ρυθμιστεί αυτό το υπάρχον ορμονικό σου σύστημα. Δεν έχεις τελείως ατροφήσει, έχεις κάποιο ορμονικό. Η γάμα ε στο διορθώνει. Πάει αυτό. Τώρα, την ισχυροποίηση των νεύρων την κάνει μόνο ισχυρή φόρμουλα B. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Κοιμάσαι και καλά με το μαγνήσιο, 50 είσαι, πάρε και το σεντάρ. Το βράδυ θέλεις μαγνήσιο 9 η ώρα, 11 η ώρα σεντάρ, ξυπνάς το πρωί, τρως φρούτα, ξηρούς καρπούς, παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B, έχεις πάρει και το πρωινό μαγνήσιο και την αντιστρες και είσαι χειραγωγήσιμη. Δηλαδή ελέγχεις το νευρικό σου σύστημα. Τώρα λοιπόν έχεις χάσει τον έλεγχο. Τον έλεγχο θα τον κάνεις με τον καλό ύπνο, με την καλή διατροφή, τις βιταμίνες και βγες έξω να γυμναστείς. Πάρε και ένα τηλέφωνο τον κουμπάρο. Δεν τον έχουμε τον κουμπάρο. Έτσι. Πώς να σου πω, ο κουμπάρος πάντα βοηθάει το ζευγάρι. Πάρε και ένα τηλέφωνο τον κουμπάρο, και κάνει τον κουμπάρο. Να τα λέμε όλα, έξω από όλα, να τα λέμε. Οικομένες αφράτες, εμόρφες και μαυρομάτες. Έτσι και δώσεις θάρρος στον κουμπάρο. Κουμπάρος ο Ναπολέων, ο γνώμης. Θέλετε στο παππού άλλο δαπτή. Ναπολέοντε κάτι, σοβαρά για μια εκπομπή. Λοιπόν, 40 χρονών και αρχίζει και του πρίζεται ο προστάτης. Φίλε, προσταπλάς. Η Dr. Φόρμουλα φτιάχνει για όλα τα όργανα. Προσταπλάς. Έχει μέσα 9 προϊόντα που σου σταματάει την υπερτροφία του προστάτη. Πρόσεξε. Άμα δεν πάρεις όμως και Βρωμεάκ, 2 πρωί, 2 βράδυ, δεν πάει τόσο καλά. Το Βρωμεάκ λοιπόν, παιδιά, είναι που τσακίζει τις φλεγμονές. Τσακίζεις τις φλεγμονές με το Βρωμεάκ, παίρνεις και το προσταπλάς και είσαι μια χαρά. Ναπολέοντα, άσε να κάνουμε και λίγο εκπομπή. Λοιπόν, 17 χρονών ένα μάνουλο έχει πρόβλημα στο θηροειδή. Α, τι κολλάει και κάνουμε όζους. Τι κολλάει και κάνουμε όζους.
Το πρώτο πράγμα είναι η έλλειψη θρεπτικών στοιχείων. Επί 17 χρόνια αυτό το κοριτσάκι έπαιρνε σελήνιο. Πού να το βρεις το σελήνιο? Άμα βρεις εσύ σελήνιο σε ξηρούς καρπούς, να μου τρυπήσεις τη μύτη. Εδώ τα βραζιλιάνικα φιστίκια που έχουν πολύ σελήνιο, τώρα δεν έχουνε. Άρα λοιπόν η όζη πρώτα είναι από ελλείψεις. Κοριτσάκι, μωρό μου, εγγονή μου, πάρε αγάπη μου το σελήνιο, ένα κουτί κάθε πρωί από ένα και μετά 2 φορές τη βδομάδα. Μπε, ήπιες? Όχι, καλά να πάθεις. Πίνε λοιπόν 3 φορές την ημέρα μπε, 3 φορές. Και πάρε και 3 φορές βιταμίνη C και να μου τρως ψάρι. Τα παιδιά δεν τρώνε ψάρι. Να τρως μικρά ψαράκια, έστω και κάθε μέρα, μέρα παραμέρα. Και έτσι θα πας καλά. Τώρα, πρόσεξε. Εκτός όμως από τις ελλείψεις που έχουμε και το μυαλό. Το μυαλό λοιπόν καρπαζώνει το θηροειδή. Για να χαλαρώνει το μυαλό θέλει μαγνήσιο. Άμα δεν παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ μαγνήσιο, δεν πρόκειται να ηρεμήσει ο εγκέφαλος με τίποτε. Προσέξτε. Πηγαίνω σε μία κυρία, την κυρία Νίκη, 60 χρονών, η οποία έχει διαταραχή της τροφικής συμπεριφοράς. Αυτό λέγεται βουλημία ή απέναντίας μία η οποία έχει ανορεξία. Είναι ψυχικές διαταραχές. Θα πάρεις τηλέφωνο τη Σοφία, η οποία η Σοφία, η διαιτολόγος, είναι γαμώτης, είναι σύγχρονη. Θα σου δώσει τις Dr. Φόρμουλας, έτσι, να σου φτιάξει λοιπόν την βουλημία, η οποία έχει σχέση, χοντρέλο, με τι έχει σχέση μωρό μου? Με την ινσουλίνη. Τα παιχνίδια της παχυσαρκίας είναι παιχνίδια ινσουλίνης, κορτιζόνης και ιστρογόνων. Ορμονική είναι η παχυσαρκία και βέβαια και ψυχολογική. Την ορμονική διαταραχή θα στη φτιάξει η Σοφία. Την ψυχολογική διαταραχή θα τη φτιάχνει όταν συνεχώς την παίρνεις τηλέφωνο και σου κάνει διαμέσου του τηλεφώνου ψυχοθεραπεία τηλεφωνική. Η χοντρή αυτό θέλει, μια ψυχολογική υποστήριξη. Σύγχρονη διαιτολόγος, Σοφία. Την βουλημία στη φτιάχνει 100% η Dr. Φόρμουλας. Την ψυχολογική, γι' αυτό έχουμε τα τηλέφωνα. Γιατί ο κόσμος έχει τόσο δεθεί με το κινητικό τηλέφωνο? Έχεις μία ανία, αυτά, πάρεις τη φίλη σου, θα πάρεις ένα φίλο σου, ένα άλλο. Ψυχοθεραπεία είναι το κινητό. Πάει και αυτό. Έτσι, τώρα. 38. Ούτε γυμνάζεται, ούτε τίποτε. Όταν λοιπόν είναι ατροφικοί οι μύες, δεν κάθεσαι καλά, έχεις πολύ ορθοστασία το ένα το άλλο και την πιάνει λοιπόν η σιαλγία. Άλλο η ιερολαγονίτιδα και άλλο η σιαλγία. Όταν είσαι μεγάλος σαν και εμένα και βάλεις το χέρι σου και λες πονάω εδώ, είναι η ιερολαγονίτιδα. Όταν όμως πεις ότι πονάω κατά μήκος του ποδιού μου, είναι η σιαλγία. Ο γιατρός σε βάζει κάτω, σου σηκώνει το πόδι, τεντώνει το ισχυακό νεύρο και λες αυτό λέγεται σημείο Λασέκ. Εσύ λοιπόν που έχεις ισχυαλγία θα σε βοηθήσει πρώτον. Η μπενφοθιαμίνη, ξέσκισέ την, 2 πρωί 2 βράδυ. Θα σε βοηθήσει η μπε 2 πρωί 2 βράδυ και θα σε βοηθήσει και τα MSM 2 πρωί 2 βράδυ. Πρόσεξε, πρέπει να βρεις την αιτία. Τι είσαι, κουτσί είσαι, έχεις κανένα πόντο? Θα πας στον Καρβουνίδη. Από εκεί και πέρα, επειδή είσαι νέα, σου συνιστώ να πάρεις τηλέφωνο το Μανώλη. Αυτός λοιπόν θα σου μάθει κάποιες ασκήσεις πάνω στην μπάλα. Η μπάλα λέγεται θεραπευτική μπάλα. Δεν είναι μπάλα για τις γκόμενες και τους γκόμενους. Θα σε μάθει λοιπόν να κάνεις κοιλιακούς, γραχιαίους, λοξούς, το ένα το άλλο και έτσι λοιπόν θα σφίξεις τη ζώνη της μέσου και δεν θα σε πονάει. Αλλά θέλεις όμως τις φόρμουλες του Φικιόρη, να πάει να κάνεις ένα πελματογράφημα στο Καρβουνίδη και να πάρεις και κανένα 2 φορές το Μανώλη. Το Μανώλη, έτσι. Παιδιά, εγώ τα λέω λογικά. Αν δεν τα καταλαβαίνετε, δεν έχω κανένα δόλο, θέλω μόνο να σας βοηθήσω. Γι' αυτό βγαίνω στην τηλεόραση. Λοιπόν,
49 χρονών έχει αιμορροίδες, τι να κάνει? Και τις δημιουργούν κράμπες. Λοιπόν, άκουσε αγαπητή κυρία το 49 χρονών, για τις αιμορροίδες είναι το Diosmex. Το Diosmex έχει βγει για τις φλέβες, αλλά κάνει και τις αιμορροίδες, διότι οι αιμορροίδες είναι φλέβες. Θα σου φτιάξει τις αιμορροίδες. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, Diosmex. Τι γίνεται όμως? Από τι γίνανε οι αιμορροίδες? Γιατί δεν μπορεί να χέσεις. Ποιος βοηθάει το χέσιμο? Τα ένζημα παίρνε τιαλάκ πρωί, μεσημέρι, βράδυ και εντεροάκτιν το βράδυ. Τα ένζημα διασπούνε τα τυριά, τις τροφές και το εντεροάκτιν μαζεύει κουραδάκι και χέζεις το πρωί. Και θέλει και πολύ νερό το χέσιμο, πολύ νερό. Και κάνει και καμιά άσκηση, θέλει και κοιλιακούς. Για να μπορεί να σφιχτείς, θέλεις κοιλιακούς. Μωρό μου, κουκλάρα μου. Στένωση σπονδυλικών, τι να κάνει. 56 χρονών, πρόσεχε. Θα πάρεις μπενφοθιαμίνη 2 πρωί 2 βράδυ. Θα πάρεις την B 2 πρωί 2 βράδυ. Θα πάρεις το MSM 2 πρωί το βράδυ και δεν θα πονάς. Τι γίνεται? Παίρνεις όμως την κορμάρα σου, τη σπονδυλική στήλη, την ξαπλώνεις πάνω στην μπάλα και πας και κάνεις έτσι. Οπότε λοιπόν ανοίγουνε τα μεσοσπονδύλια διαστήματα. Γι' αυτό βγήκε η μπάλα. Για να μπορεί λοιπόν να ανοίγουνε τα μεσοσπονδύλια διαστήματα. Το πιασες? Έτσι λοιπόν σιγά σιγά ανοίγουνε, ή μπορεί να πάρεις ένα μονόζυγο, να κάνεις ένα ντουζ με ζεστά και να κρεμαστείς. Όχι από το λαιμό, από τα χέρια. Λοιπόν, 72 χρονών και ξεχνάει. Τι να κάνει? Στο έχω πει ότι μόνο η βιταμίνη B και τα ω3 βοηθάνε τη μνήμη. Μόνο. Γιατί? Διότι ενεργοποιούν την κυκλοφορία και θρέφουν το κεφάλι. Τα ηχθιέλαια θρέφει τα νευρικά κύτταρα. Θα ξεσκίσεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ την B, τα ηχθιέλαια 3 φορές την ημέρα και έτσι δεν θα ξαναξεχάσεις. Όλοι ξεχάσανε το Πασόκ, ρε. Ποτέ ανέβηκε το Πασόκ, γιατί ξεχάσανε. 16 χρονών έχει πεσμένη φερριτίνη, κοριτσάκι. Διότι... Μια κουβέντα θα πω, τελειώσαμε. Καλά ρε, δεν υπάρχει κανένα έμφραγμα. Λοιπόν, κοριτσάκι μου, ξέσκησε τη βιταμίνη C 3 την ημέρα και πάρε